Για το γραμματικό. Αυτή εδώ είναι του γραμματικού. Αυτή είναι του γραμματικού. Είναι μαζί μας το γραμματικό, έχουμε το ίδιο πρόβλημα, το κάνουμε τον ίδιο αγώνα και θα νικήσουμε όλοι μαζί. Έτσι. Το γραμματικό. Τα μάτια θα διώξουμε μαζί. Οι συμπαραστάτες από το γραμματικό. Ένα κομμάτι αυτούς. Μια καρτοπετσέτα, παιδιά. Λοιπόν. Έλα να σου δώσω. Εδώ. Μια καρτοπετσέτα στο γραμματικό. Πρώτα εμείς και μετά ο Πάγκαλος, ό,τι μείνει, έτσι. Αγωνιστές και συνάδελφοι. Με τον ίδιο καημό. Δεν θα του δώσουμε... Εδώ. Πάμε να του βάλει το χλωρίνι. Δεν έχουμε πρόβλημα, δύο χαφούζες άμα έχουμε Πάγκαλο και Βενιζέλο, τελειώσανε τα πράγματα. Την επόμενη φορά που θα κολλήσει, έλα αγόρι μου, ψάχνεις μας με τον Πάγκαλο. Με ψάχνει και η γυναίκα, με ψάχνει και η γυναίκα. Χρόνια πολλά. Με ψάχνει και η γυναίκα μου, με ψάχνει και η γυναίκα μου. Εδώ, στον αγώνα. Μια να είστε καλέ, είμαστε στο μπλόκο της κομματερής, δίνουμε αγώνα, αγώνα με τούρτες και όλοι ξενυχτάμε για... Έλα να κάνουμε και λίγη πλάκα πάνω από πάνω. Έτσι. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά με νίκες. Να μην αφήγουν οι κερατάδες και από